Φίλε, έμαθες για τη νέα εφαρμογή Fleet Reminder του ομίλου Kush Group? Όντως σου λέω, δεν είναι τυχαίο που λένε Kush Group, εξυπηρέτηση που δεν χωράει ο νους. Θέλετε να κλείσετε ραντεβού για σέρβις ή άλλη εργασία? Θέλετε ή χρειάζεται να ενοικιάσετε όχημα για την εργασία σας ή για προσωπική χρήση? Μπείτε τώρα στο fleetreminder.gr. Βλέπετε διαθεσιμότητα. Κλείνετε ραντεβού για τις εργασίες που επιθυμείτε ή επιλέγετε όχημα για ενοικίαση και τέλος λαμβάνετε επιβεβαίωση με μήνυμα στο κινητό σας. Έτσι απλά. Fleet Reminder Auto for Rent. Η νέα εφαρμογή του ομίλου Kush Group. Το Kush με κάπα, γιατί όλα γυρίζουν γύρω από το κάπα. Φίλες και φίλοι της Επιτραπέζας Αντισφαίρησης, γεια σας από το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, εναρκτήρια ημέρα στα πρωταθλήματα της Α1 κατηγορίας για την περίοδο 2024-2025.
Έχετε ήδη παρακολουθήσει τα δύο πρώτα live από το κανάλι Gre78.tv του ομίλου Kus Group, του μεγάλου χορηγού της ΕΦΟΕΠΑ στη Web TV, του καναλιού που και φέτος θα καλύψει με τον καλύτερο τρόπο την δραστηριότητα στις κορυφαίες κατηγορίες. Και υπάρχουν και αλλαγές εδώ στο κομμάτι των καλύψεων, όπως η επένδυση που βλέπετε στα πλάγια των τηλεοπτικών τραπεζιών, όπως η μεγάλη σκαλωσιά που υπάρχει πίσω από τα τραπέζια και δίνει τη δυνατότητα για πλάνο εξαιρετικό από ψηλά, με μεγάλο μαύρο μουσαμά καλυμμένη σκαλωσιά. Φυσικά βλέπετε και στον φιλέ λογότυπα που κάνουν ακόμα πιο επίσημη τη διαδικασία. Είμαστε στον αγώνα του Ολυμπιακού με την ΑΕΚ. Έχουν μπει στο τραπέζι και ξεκινούν ο Αλέξανδρος Μαδέσης με τον Τρούλς Μέρεγκορντ. Μεσόριο πρώτος πόντος και δίνουμε τα βασικά στοιχεία. Ο Τρούλς Μέρεγκορντ, μεταγραφικό απόκτημα του Ολυμπιακού, το μεγαλύτερο αστέρι από όσα θα λάμψουν φέτος στην Α1, δις Ολυμπιονίκης, ασημένιος Ολυμπιονίκης στο Παρίσι, στο απλό και στο ομαδικό. Έδωσε το πρωί τους πρώτους αγώνες του στο ελληνικό πρωτάθλημα. Σημείωσε 2 νίκες στο 4-0 του Ολυμπιακού απέναντι στο Πέρα και ενισχύει αμέσως μετά την ομάδα και στο μάτς με την ΑΕΚ. Ο Αλέξανδρος Μαδέσης, ο οποίος έχει πάρει ιδιαίτερα υψηλούς βαθμούς σε τεστ που έχει δώσει με top Ευρωπαίους τα τελευταία χρόνια, επιχειρεί να κάνει δύσκολη και τη ζωή του Μέρεγκορντ. Ο Αλέξανδρος Μαδέσης, ο οποίος σήμερα είναι πρωταθλητής Ελλάδας στο απλό νέων ανδρών και το απλό εφήβων. Στο τέλος του 24 ολοκληρώνει την παρουσία του στην εφηβική κατηγορία. Διαιτητής ο Ζαφύρης Πορφύρης. (5-3) το σκορ για τον αθλητή της ΑΕΚ. Και τώρα 5-4. Καλύπτει άμεσα το handicap ο Μέρεγκορντ. Από το 5-1 φτάνει στην ισοφάριση και τώρα με ένα top spin περνάει μπροστά. (6-6) πρώτη μικρή διακοπή για να χρησιμοποιήσουν πετσέτα οι αθλητές. Πιέζει στο backhand και αμέσως μετά στην άλλη πλευρά το spin. Μεγάλος πόντος, εξαιρετικές ενέργειες από τον Μαδέση. Εκεί δεν μπορεί να χάθει η επίθεση. Ο Μέρεγκορντ που βλέπετε ότι αγωνίζεται με πολυγωνική ρακέτα. Ένα νέο προϊόν των τελευταίων ετών. Ναι, η λεγόμενη Cyber Ship, αυτή η ρακέτα της Stiga.
Ένας ακόμα τρομερός πόντος με τον Μαδέση να βλέπετε στο τέλος την αντίδρασή του, γιατί έχασε αυτό το backhand. Απέκρουσε πολύ δύσκολες μπάλες από όλα τα σημεία. Και εδώ σπουδαίο χτύπημα. Κάνει κίνηση pivot από την πλευρά του backhand και επιτίθεται με το forehand. Στην άκρη πολύ πλάγια στέλνει την μπάλα και δεν προλαβαίνει ο Μέργορντ. Και φανταστικό άνοιγμα. Δείχνει και απόλυτα διαβασμένος ο Μαδέσης για το παιχνίδι του Σουηδού. Set ball. Και με αυτό το σπουδαίο backhand ο Μαδέσης θα καταφέρει με μικρή ανατροπή κιόλας, με 3 σερί πόντους, να πάρει το πρώτο σετ με 11-9. Ο Ολυμπιακός έχει το α. Στο επόμενο μάτσο ο Γιάννης Γουρόπουλος αντιμετωπίζει τον Σίμον Άρβιντσον, επίσης Σουηδό αθλητή. Και ακολούθως ο Άνταμ Ζούντι, μεταγραφικό απόκτημα της ΑΕΚ, θα κοντραριστεί με τον Τάσο Ρινιώτη. Στην πρώτη αγωνιστική ο Ολυμπιακός επικράτησε του Αθλητικού Συλλόγου Πέρα Αθηνών με 4-0 σε πολύ θεαματικό παιχνίδι. Η ΑΕΚ νίκησε με το ίδιο σκορ τον Άρη Νικαίας. Μια που είναι και η πρώτη μας περιγραφή στα φετινά παιχνίδια, να θυμίσουμε πρώτον ότι φέτος στα play-off υπάρχει διαφορετικό σύστημα. Οι ομάδες ακολουθούν βαθμούς που έχουν πάρει στην κανονική διάρκεια, τους μεταφέρουν στα play-off, κάτι που δεν ίσχυε πέρσι. Και τα play-off θα έχουν ένα σύστημα pool, δηλαδή ένας προς όλους μια φορά, για να βγει η τελική κατάταξη και για τις θέσεις 5-8 και φυσικά για τις θέσεις 1-4. Επίσης η χρονιά 24-25 είναι η τελευταία, στην οποία η κάθε ομάδα θα μπορεί σε έναν ομαδικό αγώνα να χρησιμοποιήσει μέχρι και 2 ξένους αθλητές, μέχρι και 2 ξένες αθλήτριες. Σύμφωνα με απόφαση της Γενικής Συνέλευσης Ομοσπονδίας, από την νέα σεζόν ένας ξένος, μία ξένη θα μπορεί να αγωνίζεται σε κάθε ομαδική συνάντηση. Οι άλλοι 2 αθλητές και αθλήτριες θα πρέπει να έχουν δικαίωμα συμμετοχή στις εθνικές μας ομάδες. 6-3 είναι ο Μέργορντ μπροστά στο δεύτερο σετ. Έχασε ένα σετ νωρίτερα και από τον Πετιό Κράστεφ, τον εξαιρετικό Βουλγαρό διεθνή του Πέρα. Ο Κράστεφ που πέρσι είχε νικήσει ένα άλλο κορυφαίο όνομα της παγκόσμιας σκηνής που έφερε ο Ολυμπιακός, τον Δημήτριο Овτσάροφ. Φυσικά μιλάμε για τον Γερμανό Σταρ, τον Δημήτριο Овτσάροφ, τον Ευρωπαίο με τα περισσότερα μετάλλια σε Ολυμπιακούς αγώνες, μεταξύ πολλών άλλων διακρίσεων. Είναι sorry. Κοιτάξτε εδώ πόσο ευνόησε η τύχη των Μαδέση που έκανε τη λόμπα και η μπάλα βρήκε στην άκρη του τραπεζιού. 8-5. Με το σερβίς πάλι στο συν 4 ο Μέργορντ.
16 στις τεχνικές μπάλες του Μερεγκόρντ, που είναι αρτίστας σε αυτό. Απαντά ο Μαδέσης, κάνει κι άλλο σόρι εδώ. Στην κοχή μπαλά. Σηκώνει με φάλτσο ο Μαδέσης στην υποδοχή και δεν είναι έτοιμος ο Μερεγκόρντ. Εδώ περνάει το backhand και κλείνει το σετ 11-8 για τον αθλητή του Ολυμπιακού. 1-1. Έξοχη ενέργεια στο ξεκίνημα του τρίτου σετ από τον Μαδέση. Πάλι πήρε την μπάλα εκεί που ήθελε μετά το σερβίς. Θυμίζουμε πέρσι ο Αλέξανδρος Μαδέσης πέτυχε τεράστια νίκη απέναντι στον Εμμανουέλ Λεμπεσόν, τον Γάλλο άσο που συνεργάστηκε με τον Παναθηναϊκό. Τον Γάλλο που μεταξύ άλλων διακρίσεων είναι πρωταθλητής Ευρώπης στο απλό ανδρών και το διπλό μεικτό ανδρών γυναικών. Πρόπερση είχε φτάσει μία ανάσα από το να νικήσει και τον Αντρέι Γκάτσινα ο Μαδέσης, έναν ακόμα αθλητή με σπουδαίες διακρίσεις όχι μόνο σε ευρωπαϊκό αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο. Γκάτσινα ο Κροάτης. 3-1. Ένα ακόμα σερβίς. Φυσικά θα πρέπει να παίρνει και τα ρίσκα του ο Μαδέσης αν θέλει να πιέσει κι άλλο. Αυτό έκανε και τώρα. Βεβαίως η μπάλα είχε φάλτσο. Ήταν εξαιρετικά δύσκολο να μπει αυτό το backhand. Σε δύο διαφορετικά σημεία το spin του Μερεγκόρντ. Σερβίρει τώρα, είδατε, από άλλο σημείο. 3-5. Όσο και αν έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε τόπο ονόματα στο ελληνικό πρωτάθλημα τα τελευταία χρόνια, φυσικά εντυπωσίασε και αυτή η κίνηση από τον Ολυμπιακό. Όπως πέρσι τον αναφέρει τον Δημήτριο Овτσάροφ, έτσι και φέτος με τον Τρούλης Μερεγκόρντ, και μετά από λίγο διάστημα της ολοκλήρωσης των μεταγραφών, οι φίλοι του αθλήματος εντυπωσιάστηκαν με τις εμφανίσεις του Μερεγκόρντ στους Ολυμπιακούς αγώνες. Μια καταπληκτική πορεία που τον οδήγησε σε δύο ασημένια μετάλλια, τεράστιες νίκες με την Σουηδία, σπουδαία αποτελέσματα και ο ίδιος, όπως ότι απέκλεισε στο δεύτερο γύρο το νούμερο 1 της παγκόσμιας κατάταξης, το νούμερο 1 στα φαβορί του τουρνουά, τον Χουάν Τσουτσίν, τον Κινέζο. Ο Μερεγκόρντ που είναι μέσα από άλλες αθλητικές συναντήσεις πολύ γνωστός ήδη στο ελληνικό κοινό. Μην ξεχνάμε ότι το 2018, όταν ο Σγουρόπουλος πήρε τον δεύτερο ευρωπαϊκό του τίτλο στο απλό εφήβων, στον τελικό είχε λυγίζει τον Μερεγκόρντ με 4-3. Τον έχει συναντήσει και άλλες φορές, έχει υπάρξει και συμπαίκτης μαζί του στην Έσλοβ, την Σουηδική. Ο Μερεγκόρντ έχει παίξει και στην Πολωνία και έχει δώσει σπουδαία μάτς με τον Παναγιώτη Γκιόνι, τον διαχρονικά κορυφαίο εκπρόσωπο
της ελληνικής επιτραπέζιας αντισφαίρισης. Και συναντήσεις βέβαια και σε διεθνή τουρνουά με τον Γκιόνι και άλλους Έλληνες. 11-6 θα τελειώσει το τρίτο σετ, τώρα θα περάσει μπροστά ο Μέρεγκορντ με 2-1 σετ. «4-0 νίκησαν τα ταύλα των Ασιακά Βάλας επίσης στην πρώτη αγωνιστική της Αλφενάνδρων. 4-0 και ο Παναθηναϊκός, ο δευτεραθλητής Ελλάδας του 2024, τον ΟΕΑ Θεσσαλονίκης. Αυτή την ώρα διεξάγονται παράλληλα τα υπόλοιπα μάτσα της δεύτερης αγωνιστικής. Το δεύτερο live του Καναγιού Γκρέ 78 θα αρχίσει σε λίγα λεπτά. Ο αγώνας του Ολυμπιακού με το Πέρα Αθηνών. Και το απόγευμα θα αρχίσει και η Α2 σε άνδρες και γυναίκες. Πολύ καλή επίθεση με τον backhand πάνω στο κέντρο του τραπεζιού από τον Μαδέση, που πανηγυρίζει αυτή την προσπάθεια. 2-1. Και εδώ θαυμάσιο χτύπημα μετά το σερβίς. Έχει ήδη αφήσει άλλη μια φορά πολύ καλές εντυπώσεις απέναντι στο κορυφαίο, πραγματικά κορυφαίο επίπεδο διεθνώς. Στέκεται πολύ καλά ο Αλέξανδρος Μαδέσης. Είπαμε είναι τεχνίτης, είναι καλλιτέχνης. Ο Μέρεγκορντ, είδατε εδώ το stop όταν είδε ότι έχει πάει κάπως πίσω ο Μαδέσης. Δεν είχε την καλύτερη θέση για αυτό το spin στο spin. Έστειλε την μπάλα στο φιλέ ο Μαδέσης. Time out από τον προπονητή της ΑΕΚ και πατέρα του, τον Κώστα Μαδέση. Εκεί δίπλα βλέπετε τον Άνταμ Ζούντι. Δεξιά είναι ο έφορος του τμήματος επικών της ΑΕΚ, ο Νίκος Αλευρομάγειρας. Απέναντι στον πάγκο του Ολυμπιακού, ο Τάσος Ρινιώτης, ο Γιώργος Σταματούρος και βεβαίως ο προπονητής, ο Γιώργος Χριστοφοράκης. Στην πρώτη αγωνιστική των γυναικών, μεγάλη αναμέτρηση του Πέρα Αθηνών με τον Παναθηναϊκό. Το Πέρα κατάφερε και νίκησε το δευτεραθλητή Ελλάδος με 4-1. Η ΑΕΚ επιβλήθηκε του Άρη 2006 με 4-0. Τρεις ομάδες για την Α1 γυναικών βρίσκονται στη Φλόρινα. Εκεί στο Δημοτικό Γυμναστήριο αρχίζουν την προσπάθειά τους η Χάνθ, οι τοπικές Άρισες και ο ΣΕΑ Βάλας. Με αυτό το spin με γύρισμα από τον backhand, ο Μέρεγκορντ φτάνει στο 7-4. Spin σε διαφορετικά σημεία και στο τέλος drop shot. 8-4 παίρνει τα σερβίς ο Σκανδιναβός.
9-4. Είδε το κενό. Πήγε αποφασιστικά, χτύπησε στην ευθεία ο Μαδέσης. Και μειώνει κι άλλο τώρα με το σερβίς. 6-9. Είναι sorry αυτό. Αμέσως είδατε υποτικά, σήκωσε τα χέρια του ο Μαδέσης. Χρησιμοποιεί και εκείνος την τακτική του, αλλά βρίσκει τις κατάλληλες μπάλες ο Μέριγκορντ και στο τέλος περνάει το καρφί. Ο Μέριγκορντ που σήμερα είναι και πρωταθλητής Ευρώπης βεβαίως, ομαδικού. Η Σουηδία που επανήλθε στους τίτλους το περασμένο φθινόπωρο μέσα σε δικό της έδαφος. Είναι έξω στο spin με καμπύλη που έκανε ο Μαδέσης, το backhand του, το spin με καμπύλη του Μέριγκορντ. Ο Μαδέσης έστειλε την μπάλα out, θα τελειώσει έτσι το match. Ο Μέριγκορντ λοιπόν θα δείξει την υπεροχή, θα επιβεβαιώσει τα προγνωστικά, αλλά και ο Μαδέσης θα αποσπάσει τον θαυμασμό από όλους όσοι βρίσκονται στο σεφ για την πολύ καλή του εμφάνιση. 3-1 το σκορ για τον Μέριγκορντ και 1-0 Ολυμπιακός. Hey φίλε, έμαθες για τη νέα εφαρμογή Fleet Reminder του ομίλου Kuss Group? Όντως σου λέω, δεν είναι τυχαίο που λένε Kuss Group, εξυπηρέτηση που δεν χωράει ο νους. Θέλετε να κλείσετε ραντεβού για σέρβις ή άλλη εργασία? Θέλετε ή χρειάζεται να ενοικιάσετε όχημα για την εργασία σας ή για προσωπική χρήση? Μπείτε τώρα στο fleetreminder.gr. Βλέπετε διαθεσιμότητα. Κλείνετε ραντεβού για τις εργασίες που επιθυμείτε ή επιλέγετε όχημα για ενοικίαση και τέλος λαμβάνετε επιβεβαίωση με μήνυμα στο κινητό σας. Έτσι απλά. Fleet Reminder Auto for Rent. η νέα εφαρμογή του ομίλου Kuss Group. Το Kuss με κάπα, γιατί όλα γυρίζουν γύρω από το κάπα. Δεύτερο στη σειρά μάτς. Με το κόκκινο μπλουζάκι με πλάτη προς την κάμερα, ο Γιάννης Γουρόπουλος. Με το κίτρινο στο βάθος, ο Σιμών Άρβιντσον. Γνωστοί μεταξύ τους βεβαίως και από τη Σουηδική Λίγκα. Εκεί που έχει αγωνιστεί με δύο διαφορετικούς συλλόγους ο Σγουρόπουλος στο κοντινό παρελθόν. Εκεί που αγωνίζεται ο Άρβιντσον και συνδυάζει με την παρουσία του σε άλλα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα την λίγκα της χώρας του. Γνωστός και στο ελληνικό κοινό ο Άρβιντσον, όχι μόνο γιατί ήταν και πέρσι στην ΑΕΚ, αλλά γιατί έχει περάσει για μια σεζόν και από τον Ολυμπιακό. Έναν αγώνα έδωσε ο Σγουρόπουλος στην πρώτη αγωνιστική και είναι αξιοσημείωτο το παιχνίδι, διότι κατέβαλε τον Κύπριο, ή Βουλγάρο-Κύπριο αν θέλετε, τον Χριστό Χριστόνοφ με 3-1 σετ. Από αυτόν τον αθλητή είχε χάσει πέρσι στην Α1. Ο Άρβιντσον είχε γερή αναμέτρηση με τον Μίχαλ Όμπεσλο, τον Τσέχο του Αρνικέας, και
επικράτησε δύσκολα με 3-2. Έδωσε την έναρξη ο Ζαφύρης Πορφύρης. Έξω το σπιν, 0-1. Και τώρα 2-0, παίρνει τα σερβίς ο Άρβιντσον. Καλό ξεκίνημα και έχει ένα ακόμα σερβίς. Πρώτος πόντος στο μάτς για τον Γιάννη Σγουρόπουλο. Και τώρα 2-3. Άμεσα γυρίζουν τα πράγματα με τον Σγουρόπουλο τώρα να παίρνει 3 πόντους στη σειρά. Αλλαγή μπαλάς. Θα το τσεκάρουν το μπαλάκι. Αν είναι ίσιο θα παίξουν και 2 αναγνωριστικές μπαγιές. Ο Γιάννης Σγουρόπουλος 4 φορές πρωταθλητής Ευρώπης στο απλό, 2 στους εφήβους, 2 στους νέους άνδρες. Κάτοχος ευρωπαϊκού κυπέλου και σε διασυλλογικό επίπεδο με την Ενεμπον τη Γαλλική το 2023. Η ομάδα πήρε το Euro Cup. Ένας αθλητής που έγραψε χρυσές σελίδες στις νεαρές κατηγορίες και συνεχίζει για να φτάσει ψηλότερα στην κατηγορία των ανδρών. Ο Άρβιντσον διεθνής με την Σουηδία. Απλώς δεν είναι από την πρώτη σειρά των δυνατών Σουηδών αθλητών. Απίστευτο αυτό που έκανε ο Σγουρόπουλος. Τρομερό χτύπημα. Πολλά τέτοια χωρίς ισορροπία, αλλά εδώ το έκανε και χωρίς να βλέπει. Είναι και μεγάλη διαφορά που έχει δημιουργήσει. Εδώ διακόπτεται το σερί του. Το σερί των 9 πόντων. Έξω η μπάλα, 15, μειώνει ο Άρβιντσον. Πολύ έμπειρος αθλητής. Κάνει λάθος. Χάνει το σερβίς του. Τελειώνει έτσι το πρώτο σετ, 15, 1-0 ο Σγουρόπουλος. Ο σταθερός πρωταθλητής Ελλάδας των τελευταίων ετών, ο Ολυμπιακός, είναι βεβαίως το φαβόρι στην αναμέτρηση. Σε κάθε μάτς το ενδιαφέρον, το βάρος θα είναι έντονο. Για κάθε ομάδα από τη στιγμή που η βαθμολογία μετράει και στα play-off.
Είναι γερό το κίνητρο και για τα outsider να δείξουν αν μπορούν να κυνηγήσουν μεγάλο αποτέλεσμα απέναντι στον Ολυμπιακό ή στον Παναθηναϊκό, μια έκπληξη απέναντι στους δύο βασικούς διεκδικητές του τίτλου. Αυτό θέλει να κάνει σήμερα η ΑΕΚ. Ήταν πιεστικός ο Μαδέσης στον πρώτο αγώνα. Ο Άρβιντσον εδώ φυσικά κυνηγά την επικράτηση. Και να δούμε μετά, να πάρουμε και μια πρώτη γεύση από τον Άνταμ Ζούντι, ένα ακόμα δυνατό όνομα που ήρθε στην ελληνική Α1. Με τον Ολυμπιακό να έχει κάνει μια αλλαγή στην τριάδα του σε σχέση με την πρεμιέρα κόντρα στο Πέρα. Εκεί αγωνίστηκε ο Σταματούρος και τώρα θα βρεθεί στην τριάδα ο Τάσος Ρινιώτης. Και πάλι έχει κάνει δυνατή αρχή ο Άρβιντσον. Έξω το σπιν, 4-1. Τα σερβίς πηγαίνουν στο Σγουρόπουλο, δικαίωμα και για χρυσή πετσέτας, όπως γίνεται σε κάθε αριθμό, πολλαπλάσιο του 6-1-5. Κρατάει την επίδεσή του ο Άρβιντσον και μεγαλώνει την διαφορά. Από τη μία πλευρά στην άλλη και δύο αθλητές στο τέλος θα περάσει την επίθεση ο Σγουρόπουλος. Θαυμάσια χτυπήματα από τον Άρβιντσον που δείχνει εδώ την κλάση του. Δεν νομίζω να το ματιάσαμε. Πάντως χάνει δεύτερο σερβί στο μάτς. 3-7. Στο ξεκίνημα των πρωταθλημάτων βλέπουμε στην εξέδρα του ΣΕΦ τους ομοσπονδιακούς προπονητές, τον Γιώργο Καρίτσα και τον Κώστα Βατσακλή. Βλέπουμε επίσης τον πρόεδρο της Ελληνικής Φιλάθλης Ομοσπονδίας Επιτραπέζης Αντισφαίρησης, τον Κώστα Παπαγεωργίου. Βλέπουμε και τον Ντανιέλ Τσιόκα, τον προπονητή της Εθνικής Ανδρών του Κατάρ, σε ένα break των υποχρεώσεών του στην ασιατική χώρα. Υπήρχε πάλι την ευκαιρία να έρθει στην Ελλάδα. Αυτό το μεγάλο όνομα που υπηρέτησε για χρόνια με επιτυχία τις εθνικές μας ομάδες και φυσικά έχει την δική του ιστορία και στην ελληνική Α1. Ήρθε στην Ομοσπονδική αίθουσα να παρακολουθήσει τους πρώτους αγώνες της κατηγορίας. Είναι η επίθεση αστοχή και ο Σγουρόπουλος μειώνει κι άλλο και φτάνει στον πόντο και ζητάει time out ο Άρβιντσον. Βλέπετε τον Ζαφύρη Πορφύρη να βάζει και το χαρακτηριστικό ταμπελάκι στην πλευρά που παίζει ο αθλητής που το ζήτησε. Και φωτογράφοι στην Ομοσπονδιακή αίθουσα. Βίντεο που τραβήθηκαν και μπορείτε να τα δείτε και στο ιστότοπο του καναλιού Γκρ78 και στο Facebook της Ομοσπονδίας. Βιντεάκια από την πρώτη
παρουσία του Μέρεγκορντ στο σεφ. Θα βρείτε και φωτογραφίες αργότερα και άλλων δυνατών ονομάτων που είναι στους αγώνες. Η είδηση δεν αποτελεί μόνο η έλευση του Μέρεγκορντ, αλλά και η μετακίνηση του Ζούντι στην ΑΕΚ, όπως και η αλλαγή του Ζωάο Μοντέιρο μετά από 4 χρόνια να πάει από τον Ολυμπιακό στον Παναθηναϊκό. Πάλι φέρνει τα πράγματα προς το μέρος του ο Σγουρόπουλος. 8-9. Γερό το drive, δεν μπορεί να απαντήσει με backhand spin από μέση απόσταση. Ο Σγουρόπουλος δέχεται την μπάλα ένα κλικ πιο γρήγορα. 9-9, πολύ κρίσιμο το σημείο. Δεν περνάει μπάλα, με το μπαλάκι να κάνει τα δικά του τερτύπια από τις τεχνικές μπάλες των δύο αθλητών. Τελικά στο ράλι θα επικρατήσει ο Σγουρόπουλος και θα φτάσει στο set point. Περνάει ωραία το backhand, διαγώνια, δεν είχε την καλύτερη θέση, δεν είχε το καλύτερο πάτημα ο Σγουρόπουλος εκεί. Και έρχεται η ισοφάριση σε 10-10, πάμε στους 12 πόντους. Νέο καταπληκτικό backhand και πάλι στη μεγάλη διαγώνιο. Το αβαντάζ τώρα είναι στον Άρβιντσον. Η τρίτη μπάλα είναι πετυχημένη με επίδεση με το forehand από τον Σγουρόπουλο. 11 όλα, πάμε στους 13 τουλάχιστον πόντους. Μετακίνηση σωστή, γρήγορη και έχει βάλει το φάλτσο τόσο ώστε η μπαϊά του Σγουρόπουλου με το drive να βγει έξω. 11-12. Έτοιμος ο Σγουρόπουλος να βγάλει δεύτερο spin. Ίσως βρήκε η μπάλα λίγο στο φιλέ, αν κρίνουμε από το sorry που ζήτησε. Πολλές φορές είναι τόσο γρήγορα τα χτυπήματα που δεν μπορούμε να τα δούμε. Σερβίρει ο Άρβιντσον. Έχει βρει μπάλα στο φιλέ, επανάληψη. Τσαφ το λεγόμενο, δεν μπαίνει η μπάλα στο σπιν. Έχει set ball ο Σγουρόπουλος. Δύο spin drive στο ίδιο σημείο αποφέρουν τον καθοριστικό 14ο πόντο στον Σγουρόπουλο, ο οποίος προηγείται τώρα με 2-0 set. Γεννημένος στις 14 Ιανουαρίου του 1990 ο Σιμών Άρβιντσον. Είχε φτάσει μέχρι και το νούμερο 140 της παγκόσμιας κατάταξης τον Απρίλιο του 2017, όταν ήταν διαφορετικό βεβαίως το σύστημα στην αξιολόγηση, όταν οι πίνακες ήταν mini A και κυρίως όταν είχε και εκείνος περισσότερα
διεθνή παιχνίδια. Ο Άρβιντσον που είναι 2 φορές πρωταθλητής Σουηδίας στο διπλό ανδρών και επίσης έχει πανηγυρίσει και τίτλο στην Pingisligan, όπως λέγεται η λίγκα στην χώρα του. Ένα τίτλο. Τρίτος υπήρξε το 2018 στο Challenger που είχε γίνει στην Λευκορωσία. Έχει αγωνιστεί στην Κόμπινγκ μεταξύ άλλων, την Falkenberg, την Έσλοβ. Την περασμένη σεζόν είχε τον τελευταίο τίτλο πρωταθλητής στο διπλό. 1-0 ο Σγουρόπουλος στο ξεκίνημα του τρίτου σετ. Αξιοποιεί. Ναι, είναι sorry. Είχε αυτή την αίσθηση και ο Ζαφύρης Πορφύρης πολύ σωστά ρώτησε τον Σγουρόπουλο αν ήταν όντως έτσι. Ο Σγουρόπουλος αμέσως συμφώνησε, υπέδειξε και εκείνος το sorry και έτσι είχαμε το 1-1. Αυτό ήταν τρομερό χτύπημα γιατί πήγε προς την πλευρά του forehand για να ανοίξει με τον backhand ο Σγουρόπουλος και το έκανε και γρήγορα και στην διαγωνιό. Γρήγορες μετακινήσεις, είναι και υψηλός όμως ο Άρβιντσον. Και εδώ είδατε πως πέρασε στην ευθεία το επιθετικό μπλοκ ο Σγουρόπουλος. Δεν μπόρεσε να έχει επαναφορά ο Σουηδός 4-2. Εδώ το χειροκρότημα θα το πάρει ο Άρβιντσον, διότι παίζει 2 ποιοτικά forehand σε διαφορετικά σημεία. Σταματάει το ποντό, ο Ζαφύρης Πορφύρης έχει μπει μπαλάκι από το διπλανό τραπέζι. Δεν χρησιμοποιούνται όλα, δεν χρειάζονται όλα σε αυτές τις πρώτες αναμετρήσεις για την Α1 τα τραπέζια στο σεφ. Έχουν στηθεί 8. Τα 6 έχουν χρησιμοποιηθεί ως τώρα. Μεγαλύτερη δράση θα υπάρχει αμέσως μετά γιατί θα μπει η Α2 και σε άντρες και σε γυναίκες. Ξανά τον πρώτο λόγο ο Σγουρόπουλος. Έχει ένα ακόμα σερβίς 5-4. Βάζει φάλτσο στον backhand ο Άρβιντσον. Και τώρα με το σερβίς του με κάτω φάλτσο περιστροφή προς το τραπέζι θα περάσει εκείνος μπροστά. Άστοχο το σπιν πάνω στο φιλέ. Τρίτος συνεχόμενος πόντος για τον Άρβιντσον. Εδώ δεν βρίσκει την μπάλα ο Σουηδός, ο Σγουρόπουλος μειώνει στον πόντο. Εκπληκτική ενέργεια, γυρίζει ο Σγουρόπουλος να παίξει forehand spin και ο Άρβιντσον έχοντας προβλέψει κιόλας που θα πάει η μπάλα
Πολύ σωστά βάζει τη ρακέτα και περνάει το μπλοκ στο άδειο τραπέζι. Πανηγυρισμός τώρα για τον Σκανδιναβό, γιατί πηγαίνει πάλι στο συν 2. Σε κρίσιμο σημείο για να μειώσει. Να δούμε τις επιλογές του Σγουρόπουλου στο σερβίς. Πάντα από τη γωνία. Δίνει λίγο φαλτσαριστά την μπάλα, αλλά είναι έτοιμος ο Άρβιντσον. Set point. Είδατε εκεί υψηλή τεχνική, υπέροχο χτύπημα, πλασαριστά, εξωτερικό φάλτσο, το χτύπημα του Σγουρόπουλου. Περνάει μπάλα λίγο από το φιλέ. Δεν μπορεί να αποκρούσει ο Σγουρόπουλος. 11-8, ο Άρβιντσον θα πάρει το τρίτο σετ και θα μειώσει σε 2-1. Ο Γιάννης Σγουρόπουλος που έμαθε το άθλημα στην Ελευσίνα για πολλά χρόνια στις μικρές ηλικίες, με μεγάλη βοήθεια και από τον πατέρα του. Ακόμα στην κατηγορία των παιδών ήταν όταν ήρθε και στο ΣΕΦ και εντάχθηκε στις προεθνικές. Στα 17 του πρώτη φορά στο εξωτερικό, συνεργασία με την Σουηδία. Έβγαλε μεγάλα διαστήματα και για προετοιμασία εκεί. Επίσης σε ξένο αθλητικό κέντρο στη Γερμανία, ακολούθως όταν αγωνίστηκε στην Bundesliga, παρουσία και στη Γαλλία σε πρωταθλήματα. Ήρθαν οι κορυφαίοι ευρωπαϊκοί τίτλοι, ήρθε η αναγνώριση, μεταγραφές. Τελευταίος τίτλος στο 21, στην τελευταία του χρονιά, στις Ελπίδες, δηλαδή στους νέους άνδρες. Αλλά ήδη είχε δείξει διαπιστευτήρια σε κορυφαίες διοργανώσεις των ανδρών, όπου βέβαια συνεχίζει πλέον αποκλειστικά. Και εδώ πολλά φάλτσα στις μπάλες, αλλά είναι έτοιμος να περάσει διαγώνια το φόρχαντο Άρβιντσον. Είπαμε, μεγάλη και η δική του ποιότητα. 4-2. Σωστά έπαιξε ο Άρβιντσον από τη μια πλευρά στην άλλη, με δυσκολία, με υπερένταση έβγαλε τις μπάλες του Σγουρόπουλου, στο τέλος έξω το διαγώνιο backhand και 5-2.
Τι βλέπουν οι φίλαθλοι εδώ στο σεφ πίσω από την πλάτη, χτύπημα από τον Σγουρόπουλο τρομερό. Δεν ευνηδιάζεται ο Άρβιντσον, συνεχίζει κανονικά και κατακτά τον πόντο. Είναι σόρι αυτό. Και ένα ακόμα σπουδαίο backhand στο ίδιο σημείο και τώρα το time out το παίρνει άμεσα ο Σγουρόπουλος. Ήτανε το σκορ 5-2 υπέρ του και δέχεται την ισοφάριση σε 5-5. Στις οδηγίες ο Γιώργος Χριστοφοράκης. Στην πολυετή πια συνεργασία του Σγουρόπουλου με τον Ολυμπιακό, με τον ίδιο coach πάντοτε. Και φυσικά για πολλά χρόνια και με καταγεγραμμένες όλες τις κορυφαίες στιγμές η συνεργασία με τον Κώστα Βατσακλή. Ομοσπονδιακός στην Εθνική Ανδρών από την άνοιξη του 2009 και παρόν στους τίτλους και σε άλλες διακρίσεις του Σγουρόπουλου από το 2017 έως σήμερα. Ο Σγουρόπουλος που κυνήγησε για την Ολυμπιακή πρόκριση, το γνώριζε βεβαίως, είναι πάρα πολύ δύσκολο το έργο του. Πήρε μέρος στο προολυμπιακό τουρνουά. Όλο το μέλλον βέβαια είναι μπροστά του. Θα κυνηγήσει αυτή την ξεχωριστή στιγμή, μια Ολυμπιακή συμμετοχή και για το 2028. Είμαστε στο τέταρτο σετ. Ο Άρβιντσον έχει τα σερβίς και χάνει με 7-5. Η τακτική του βγαίνει, όμως το τελευταίο χτύπημα με το backhand πηγαίνει για λίγο έξω. Ο Σγουρόπουλος βήμα για την νίκη. Είδατε εδώ πως έλεγξε και το μπλοκ. Ένας παίκτης με τρομερό κοντρόλ. Εννέα 5. Φανταστικός πόντος και αυτός, γύρισε δύο πολύ δύσκολες μπάλες από κάποια απόσταση. Ο Σγουρόπουλος ήταν έτοιμος όμως ο Άρβιντσον να συνεχίσει δυνατά. Πηγαίνει στο drive σε ένα δύσκολο backhand. Ο Σγουρόπουλος περνάει την επίθεσή του και φτάνει στο match ball. Εκεί δεν έχει απάντηση, πηγαίνει το spin, πολύ πλάγια. Στην πλάγια γραμμή εκεί που δεν βρισκόταν ο Σγουρόπουλος, ο οποίος εδώ σηκώνει πετυχημένα την μπάλα και με τεχνική στο σερβίς του αντιπάλου και γράφει το τελικό 11-7. Ο Γιάννης Σγουρόπουλος νικά με 3-1 σε τον Σιμών Άρβιντσον και μετατρέπει τώρα το σκορ στο 2-0 για τον Ολυμπιακό απέναντι στην ΑΕΚ.
Κουραστήκατε να ψάχνετε για προϊόντα Virt ή Mercedes? Τώρα τέλος στην αναμονή. Tracker.gr. Ετοιμοπαράδοτα προϊόντα Virt και Mercedes άμεσα, χωρίς ταλαιπωρία. Tracker.gr. Thanks for subscribing and the overall support and love for our channel. Don't forget, you can always achieve your goals the Kuz way. Ολυμπιακός ΑΕΚ 2-0 και περνάμε στο τρίτο ατομικό παιχνίδι. Με την κόκκινη φάνελα ο Τάσος Ρινιώτης, με την κίτρινη ο Άνταμ Ζούντι. Ο Ρινιώτης είναι πλέον έμπειρος παίκτης του Ολυμπιακού. Έχει γευτεί όλες τις μεγάλες διακρίσεις του Σωματείου Πρωταθλήματα, κύπελα και φυσικά το Ευρωπαϊκό Τρόπαιο το 2023 με την κατάκτηση του Europe Trophy. Γεννημένος το 83, συνεχίζει βέβαια σε πολύ ψηλό επίπεδο, πάντοτε και ως μέλος της Εθνικής Ανδρών, με την οποία πανηγύρισε το 2013 το ασημείο μετάλλιο στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Από την άλλη έχουμε έναν εν ενεργεία διεθνή αθλητή και σε πολύ ψηλό επίπεδο, τον Άνταμ Ζούντι. Είναι ένας ακόμα σπουδαίος παίκτης που εμφανίζεται και τιμά την ελληνική Α1 κατηγορία. Το καλοκαίρι τον έφερε η ΑΕΚ, Ούγγρος αθλητής, γεννημένος το 1996, με συμμετοχές σε Ολυμπιακούς Αγώνες, ήταν παρόν στο Τόκιο το 2021, στο Σόλνοκ της Ουγγαρίας. Γεννήθηκε στις 29 Ιανουαρίου του 1996, μεταξύ πάρα πολλών διακρίσεων σε εθνικό επίπεδο. Είναι 5 φορές πρωταθλητής Ουγγαρίας στο απλό ανδρών. Έχει βεβαίως χρυσά μετάλλια στο εθνικό ατομικό πρωτάθλημα και στα διπλά, μια φορά και στο διπλό μεικτό. Αρχίζει ο αγώνας με σερβίς του Ρινιώτη. Ένα 0. Είναι σόρι αυτό, η μπάλα στην κόχη και 1-1. Έχει τον πρώτο λόγο εδώ ο Ζούντι, αλλά όλα θα φανούν στο τραπέζι και βεβαίως έχει μεγάλο ενδιαφέρον το τι θα δείξει και τι μπορεί να κάνει ένας πολύ έμπειρος Έλληνας αθλητής. Ο Ρινιώτης μπορεί εδώ και πολύ καιρό να μην πηγαίνει σε διεθνή τουρνουά, όμως έχει πολλές συμμετοχές σε ξένα πρωταθλήματα. Άρα υπάρχει ο ρυθμός πέρα από την ποιότητα. Ο Ζούντι φέτος έχει 14 νίκες και 13 ήττες. Σε διεθνείς αγώνες της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας. Σύμφωνα με τα στατιστικά της ITTF, από μια πολύ χρήσιμη σελίδα, ειδικά για την δική μας δουλειά που έχει σχεδιάσει, έχει αναπτύξει ο Δημοσθένης Μεσίνης, ο competition manager της ITTF και πρώην Γενικός Γραμματέας της Ελληνικής Ομοσπονδίας. Σε αυτό τον ιστότοπο λοιπόν βλέπουμε για τον Ζούντι
ότι στην καριέρα του έχει 441 νίκες και 303 ήττες. Διεθνώς 744 παιχνίδια στο σύνολο. Μια αποτελεσματικότητα της τάξης του 59%. Μεγάλη διαφορά στο πρώτο σετ για τον Ζούντι, που εδώ με αυτό το πολύ καλό forehand κατακτά το πρώτο σετ με 11-4. Ο Τάσος Ρινιώτης, πρωταθλητής Ελλάδας στο απλό ανδρών το 2017. Πρωταθλητής Ελλάδας και στο διπλό αρκετές φορές και με διαφορετικούς συμπαίκτες. Είχε επίσης πλασάρισμα στην οκτάδα σε παγκόσμια πανεπιστημιάδα. Είμαστε έτοιμοι για την έναρξη του δεύτερου σετ με σερβίς από τον Ζούντι. Ένα 0. Τα σερβίς αλλάζουν κάτοχο, αξιοποιεί τα δικά του ο Ζούντι, 0-2. Και τώρα η ισοφάριση, καθώς εκμεταλλεύεται με τη σειρά του τα σερβίς και ο Ρινιώτης. Καλό σερβίς με πλάγιο φάλτσο, δεν μπορεί να το ελέγξει ο αθλητής του Ολυμπιακού. 2-4. Δείχνει την ανωτερότητα του ο Ζούντι. Θυμόμαστε πρόχειρα ότι η εθνική μας ομάδα με αυτόν παρόντα αντιμετώπισε την Ουγγαρία στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα του 2018. Μια πολύ δυνατή αναμέτρηση με οριακή νίκη 3-2. Έξοχο αυτό το χτύπημα στην ευθεία. Εδώ δεν βρίσκει την μπάλα. Ένα χτύπημα σήμα κατά τεθέν για τον Ρινιώτη. Πολύ εύκολα. Εξαιρετικό γύρισμα της μέσης. Ευκαιρία γνωστή από μικρή ηλικία για τον Ρινιώτη. 11-5 θα τελειώσει και το δεύτερο σετ με κάποια διαφορά για τον Άνταμ Ζούντι. Προηγείται τώρα με 2-0 σετ του αθλητή του Ολυμπιακού.
Λέγαμε νωρίτερα ότι θυμηθήκαμε πρόχειρα την αναμέτρηση Ελλάδας-Ουγγαρίας το 18. Τώρα βρήκαμε ότι υπήρχε και αναμέτρηση επίσης για το ομαδικό ευρωπαϊκό πρωτάθλημα στο qualification stage το 2023 στο Μάλμε. Ενδεικτικά αναφέρουμε ότι είχε αντιμετωπίσει τον Γκιόνι 2 φορές, το 23 είχε χάσει 3-0, το 2018 είχε νικήσει τον πρωταθλητή μας με το αμυντικό στυλ παιχνιδιού με 3-1. 1-0 στο ξεκίνημα του τρίτου σετ για το Ρινιώτη. Ωραίο ράλι. Ένα-δύο. Τεράστιος πόντος. Και είναι έτοιμος ο Ρινιώτης σε όλα τα χτυπήματα και συνεχίζει τις επιθέσεις. Εδώ όμως δέχεται επίθεση πάνω στο σώμα, δεν έχει αντιδράσει. 2-4. Ο Ρινιώτης φτάνει στο συν 3, θέλει να βάλει τις βάσεις για την μείωση του σκορ. Μια μάχη του backhand στην οποία επικρατεί ο Ζούντι. Και έρχεται η ισοφάριση τώρα. Σβήνει το handicap. Ο Ούγγρος από 5-2-5-5. Άλλο ένα σερβίς. Το ίδιο πετυχημένη υποδοχή θα ήθελε ο Ρινιώτης. Πάνω φάλτσο ο Ζούντι, 6-6. Time out τώρα από τον Ρινιώτη. 7-6 είναι το σκορ, είχε προηγηθεί 5-2 και 7-5. Δεν έχει τύχει να συναντηθούν οι δύο αθλητές στο παρελθόν, είτε σε κάποιο τουρνουά, είτε σε ευρωπαϊκό ή παγκοσμίο πρωτάθλημα. Αλλά με το Γιάννη Σγουρόπουλο έχει ιστορία να μετρήσει ο Ζούντι, τον συμπαίχτη σήμερα του Ρινιώτη στον Ολυμπιακό. 2 νίκες έχει ο Ούγγρος και 1 ο Σγουρόπουλος, με τελευταία αναμέτρησή τους στο φίντερ του Χάβιροφ μέσα στην χρονιά. Ο Ζούντι είχε επικρατήσει με 3-0. Είναι νετ αυτό, άλλο ένα σερβίς ο Ρινιώτης.
Βάζει σωστά το χτύπημα με το backhand. Μετά η επίθεση του Ζούντι πάει στο φιλέ. «7-7» για να διορθώσουμε και το σκορ. Είχαμε πει πριν ότι είχε προηγηθεί ο Ρινιώτης σε λαθμένα. Τώρα είναι μπροστά. Φανταστική ενέργεια. Πριν προλάβει να έχει επαναφορά ο Ζούντι. Και τώρα στο set ball. Δικαίωμα για πετσέτα, μειώνει ο Ζούντι. Παίρνει τα σερβίς. Εκπληκτικός πίσω σπιν. Στον πόντο τώρα. «11-9». Δεν περνάει το σπιν. Ο Ρινιώτης θα κατακτήσει το τρίτο σετ και θα μειώσει σε 2-1 σετ. Ένα 0 με το σερβί στο Ζούντι στο ξεκίνημα του τέταρτου σετ. Καλή επίθεση με τον backhand. 2-1. Από τη μία πλευρά στην άλλη τον αντιπαλό του Ρινιώτης για να ισοφαρίσει. Ναι, sorry, αυτό η μπάλα πήγε στο φιλέ και αλλοιώθηκε η πορεία της. Και πάλι πετυχημένα θα χτυπήσει, θα πιέσει με τον backhand το Ρίνιο της και θα ισοφαρίσει.
Περνάει διαγώνια την επίθεση. Δεν έχει πάρει θέση ο Ζούντι. Την μπάλα βέβαια σε ιδανικό σημείο για επίθεση, αλλά θα στοχίσει ένα αβίαστο λάθος εδώ από τον Ούγκρο. Και 6-4. Αυξάνει την πίεση ο Ρινιώτης, παίρνει και τα σερβίς. Εφτά-4, γρήγορο σερβίς και κάπως προχτό. Πολύ καλές επιθέσεις. Πλάγια στο forehand, πλάγια στο backhand μετά. Εξαιρετική πρώτη μπάλα. Πεντοχτώ. Έξω το σπιν. Μεγάλο βήμα από το Ρινιώτη να ισοφαρίσει. Στο κέντρο του τραπεζιού αυτό το backhand. Εννιά, έξι. Η υποδοχή ήταν πολύ καλή, αλλά και η απάντηση του Ρινιώτη ήταν εξαιρετική. Και εκείνη στα πλάγια σηκώθηκε μετά η μπάλα, δεν έχασε την ευκαιρία με ένα backhand πάνω από το τραπέζι να φτάσει στο set ball. Κοιτάξτε τι πήγε να γίνει. Βάζει το around the net ο Ζούντι και ενστικτωδώς πήγε να βάλει ξανά την μπάλα ο Ρινιώτης που χειροκροτά τον αντιπάλο για το χτύπημα του. Είναι sorry αυτό, βρήκε η μπάλα στην κόχη του τραπεζιού. Περαιτέρω μείωση 18 τώρα. Να δούμε τις επιλογές του Ρινιώτη στο σερβίς. Σπροχτώ, έξω το σπιν.
Αυτή ήταν η επιλογή του Ρινιώτη. Γρήγορο σερβίς έξω. Αστόχησε στο σπίνο Ζούντι και ο αθλητής του Ολυμπιακού θα επικρατήσει με 18 και θα κάνει το 2-2. Πρώτος πόντος στο καθοριστικό πέμπτο σετ πηγαίνει στο Ζούντι. Τέλειο forehand flick από τον Ρινιώτη και με καρπό, είδατε πόσο γρήγορα κινήθηκε το χέρι του. 1-1. Και εδώ γυρίζει και κάνει το spin. Ο Ρινιώτης ζητάει και συγγνώμη γιατί την μπάλα βρήκε στην κόχη του τραπεζιού. Στέκεται τυχερός. Είναι ένα πόντο μπροστά. Και 3-1 τώρα, πανηγυρισμός πρώτη φορά στο μάτς για τον Ρινιώτη που έχει αλλάξει άρδιν την εικόνα. Θυμίζουμε ότι πήρε τα δύο πρώτα σετ με διαφορά ο Ζούντι, 11-4 και 11-5. Αλλά ο Ρινιώτης είχε δυναμική απάντηση. Ισοφάρισε με 11-9 και 11-8 και τώρα προηγείται στο πέμπτο σετ. Προς τα κάτω το φάλτσο της μπάλας, γι' αυτό είδατε με υπερένταση αυτό το backhand που επιχείρησε ο Ρινιώτης, ότι πήγε κάτω από την επιφάνεια του τραπεζιού. 4-2 τώρα. Απαντά και στο chop block που έκανε ο Ζούντι. Και εδώ γυρίζει και παίζει επίθεση πάνω στο σώμα του αντιπάλου. Time out από τον Άνταμ Ζούντι. Εκεί με τους δύο μαδέσιδες, τον πατέρα και τον γιο, αλλά και τον Νίκο Αλευρωμάγειρα, να πάρει κάποια δευτερόλεπτα συγκέντρωσης καταρχήν. Είναι φυσιολογικό να περάσει το άγχος στο φαβορί, ειδικά όταν έχει πάρει τα πρώτα σετ καθαρά, δηλαδή με κάποια διαφορά, και βλέπει μετά
υψηλό ανταγωνισμό συναντά πίεση που ίσως δεν περίμενε. Με μεγάλο ενδιαφέρον παρακολουθούμε το τελευταίο κομμάτι του μάτς, γιατί ο Ωρινιώτης έχει κάνει σπουδαία ανατροπή της κατάστασης. 2-5. Πολύ καλά πιέζει με τα μπλοκ στις επιθέσεις του Ζούντι. Στο συν 4 τώρα. Βρέθηκε ένα μπαλάκι για πολύ λίγο από την πλευρά του τραπεζιού. Άλλο αν ξανά φύγε το παραβάν. Σωστά δηλαδή, διακόπηκε. Έτοιμος ο Ρινιώτης, τρίτη μπάλα εξαιρετική στο βάθος του backhand. Πολύ μεγάλο πλεονέκτημα αυτή τη στιγμή για τον αθλητή του Ολυμπιακού. 8-2. Ο Ζούντι ετοιμάζει να σερβίρει με τον backhand τώρα. 9-2 με αυτοπεποίθηση, με σιγουριά στα χτυπήματά του ο Ωρινιώτης. Πολύ μεγάλα ποσοστά ευστοχίας. Εννέα 3. Δεν περνάει η επίθεση. Έτοιμος εκεί από το κέντρο του τραπεζιού, έχοντας προβλέψει που θα πάει μπάλα, να κάνει spin στο spin εκεί που δεν βρισκόταν ο αντίπαλος. Ο Ωρινιώτης φτάνει στο match ball. Και τέλος του αγώνα, με φοβερή εμφάνιση, με τρομερή ανατροπή, ο Τάσος Ρινιώτης καταφέρνει να επικρατήσει του Άνταμ Ζούντι με 3-2. Δεν είναι μόνο ότι έχασε με κάποια διαφορά, τα πρώτα σετ είναι ότι δεν ήταν φαβορί από τη θέση του outsider άρχισε το match. Μετά το 2-0 όμως ήταν τρομερά σταθερός και αποδοτικός. Πέρασε άγχος τον αντίπαλο και τελικά ο Ρινιώτης με το τελικό 3-2 φέρνει τον Ολυμπιακό πια στο 3-0 απέναντι στην ΑΕΚ. Hey, φίλε, πού πας στο επαγγελματικό σου Mercedes? Στην εταιρεία Track Service του ομίλου Kuss Group. Εξειδικευμένο service Mercedes με εξυπηρέτηση που δεν χωράει ο νους. Για service Vito, Sprinter, Attego και για ανταλλακτικά και με ISO 9001 και με πωλήσεις στην ελληνική αγορά από το 1956. Κρατήστε την αξία του επαγγελματικού σας οχήματος Mercedes για πάντα. Εμπιστευτείτε τους ειδικούς Kuss Group. Ιερά Οδός 95 Αθήνα. Τηλέφωνο 210 34 63 314. Δείτε μας και στο kussgroup.gr και δείτε τη διαφορά. Α, μην το ξεχάσω, το Kuss με κάπα. Τώρα και στα Mitsubishi. Στο τραπέζι για την προθέρμανση ο Σίμον Άρβιντσον με πλάτη προς εμάς με την φανέλα της ΑΕΚ και απέναντί του ο Τρούλς Μέρεγκορντ, ο νέο αποκτηθής Σουηδός του Ολυμπιακού. Πολύ μεγάλο φαβορί βέβαιος ο Ολυμπιακός από την αρχή του μάτς.
το επιβεβαίωσε στην πορεία και από τη στιγμή που νίκησε και ο Ρινιώτης πριν από λίγο θα είναι εξαιρετικά δύσκολο, ένα σχεδόν απίθανο σενάριο να υπάρξει ανατροπή. Ο αγώνας άρχισε με τη νίκη του Μέρεγκορτ απέναντι στον Μαδέση με 3-1 σετ. Ακολούθως ο Σγουρόπουλος κατέβαλε με 3-1 τον Άρβιντσον και γυρίζοντας την κατάσταση από το αρχικό 0-2 ο Ρινιώτης έκαμψε τον Ζούντι με 3-2. Αν ο Μέρεγκορτ πάρει την νίκη απέναντι στον Άρβιντσον, γράφεται το τελικό 4-0 για τον Ολυμπιακό. Ξεκίνημα του μάτς. Με πόντο για τον Μέρεγκορτ. Δύο συμπατριώτες, δύο αθλητές που γνωρίζονται άριστα και από παρουσίες στην λίγκα της χώρας και από παρουσία σε προπονητικούς χώρους, κοινή παρουσία. Νεότερος βέβαιος ο Μέρεγκορτ, γεννημένος το 2002, του 90 όπως προαναφέραμε γεννηθείς ο Άρβιντσον. Ο Μέρεγκορτ που προκάλεσε αίσθηση με τα δύο σημεία μετάλλια στο Ολυμπιακό του Παρισιού, αλλά βεβαίως είχε από πριν πολύ μεγάλες στιγμές. Το 2021 έφτασε στον τελικό του απλού στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Έχει παίξει σε τελικό παγκοσμίου πρωταθλήματος εφήβων επίσης. Έχει κατακτήσει τίτλο στο ευρωπαϊκό εφήβων, στο ευρωπαϊκό επίσης στους παιδες. ...5-6 και τώρα 7-5. Είναι ιδιαίτερο το μάτς γιατί δεν υπάρχουν και μυστικά μεταξύ των δύο αθλητών. Έχουν κοντραριστεί και άλλες φορές στη χώρα τους. Εδώ απλώς είναι διαφορετικό το έδαφος, ξένο έδαφος. Εκτός θέσης βγάζει τον αντίπαλο ο Άρβιντσον και φτάνει στο 6-8. Στα ίσια πλέον οι δύο αθλητές.
Έχει φάλτσο η μπάλα. Δεν ήταν έτοιμος ο Άρβιντσον. 8-9. Πολύ χαμηλά περνάει η μπάλα. Έχει και το φάλτσο από το σερβίς. Πήγε να κάνει ένα περίτεχνο χτύπημα. Το Μέρεγκορντ δεν του βγήκε, 9 όλα. Εδώ όμως το σχέδιό του είναι άψογο και στην εκτέλεση. Με το backhand στην ευθεία. Και ο Άρβιντσον όμως είχε έμπνευση εδώ, πολύ φάλτσο και πολύ πλάγια η μπάλα. Έξω το spin, 11-10, φαντάζω Μέρεγκορντ. Το 10-10 θα πάρει στην παράταση το πρώτο σε το Μέρεγκορντ και το προβάδισμα. Στο τραπέζι σιγά σιγά και πάλι οι αθλητές. Ο Μέρεγκορντ που πανηγύρισε τίτλο στη Σουηδία και την περασμένη σεζόν με συμπαίκτη του Σγουρόπουλο, πάντα στην Έσλοβ. Ένα 0. Τώρα 1-1. Το λεγόμενο τσαφ, πολύ ψηλά η μπάλα, δεν βρήκε τραπεζί. Έτοιμος εκεί, πήγε να τον ξεγελάσει ο Μέρεγκορντ με γρήγορο σερβί στα πλάγια. Δύο 4. Έξω η μπάλα, υποχρεώθηκε να μετακινηθεί ο Άρβιντσον, δεν ήταν τόσο απλό να περάσει το καρφί. Πιο απλό εδώ με τη σωστή τοποθέτηση του σώματος να βγει το forehand. Κάτω φάλτσο σερβίς κοντά στο φιλέ, 7-3. Υπέροχη κίνηση από τον Μέρεγκορντ, θα μετακινηθεί στο drive με το backhand για να κάνει το άνοιγμα. Και 9-3 είναι διαφορά ασφαλείας αυτή. Τσομπλόκ, αλλά μετά έξω η λομπά. 9-4.
Όσο καλά και να γνωρίζονται οι δύο αθλητές, καλύτερος ο Μέργορντ και το δείχνει. Το ένα χτύπημα πιο δυνατό από το άλλο. Στο τέλος το μακρινό καρφί του Μέργορντ βγαίνει out. Και με αυτό το τελικό forehand 11-6, 2-0 μπροστά ο αθλητής του Ολυμπιακού απέναντι στον Άρβιντσον. Μοιρασμένη πρώτη πόντι στο τρίτο σετ για Μέργορντ και Άρβιντσον. Στο φιλέ 2-1. Μείωσε τους σκορ με το σερβίς. Σωστά γύρισε βεβαίως ο Μέργορντ, αστόησε στο σπιν. Και εδώ εκπληκτικό, ήταν στην πλευρά του forehand, με το backhand όμως έλεγξε απόλυτα και έβγαλε ένα σπουδαίο χτύπημα στην άλλη πλευρά ο Μέργορντ. Μπαλά ψηλά, δεν θα μπορούσε να χαθεί αυτό το smash από τον Άρβιντσον. Και πάλι η τακτική να δώσει στο drive το αριστερό χείρα και αμέσως μετά να χτυπήσει στην ευθεία δυνατά με τον backhand του βγαίνει του Μέργορντ. Τέσσερα πέντε. Και εδώ καταφέρει να ισοφαρίσει ο Άρβιντσον. Πήγε πολύ δύσκολα σε αυτή την απότομη την κομμένη μπαλά. Έχει βρει μπάλα στο φύλλο, επανάληψη. Και πάλι δίνει βάθος στην κομμένη μπαλιά ο Μέργορντ και δεν έχει την καλύτερη θέση ο συμπατριώτης του, που εδώ στο chop block αστοχή. Επίσης ένα χτύπημα που συνηθίζει ο Μέργορντ, αυτό με το πλάγιο φάλτσο. Και εδώ με άνεση και άλλο τεχνικό χτύπημα.
Κοιτάξτε εδώ, έπιασε και το καρφί, η μπάλα πήγε πίσω στην baseline και δεν ήταν έτοιμος ο Άρβιντσον. Τελικό backhand, ενστικτωδώς το πιάνει ο Άρβιντσον κοντά στο τραπέζι και το καρφί. Τέτοιες στιγμές, να ξέρετε, θα χαρίσει πολλές ο Μέριγκορντ στη διάρκεια του πρωταθλήματος. Θα τον χαρακτηρίζαμε δηλαδή και έναν showman των τραπεζιών με τα χτυπήματά του. Τα έκανε και στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Με ευκολία εν τέλει αυτή η νίκη για τον Τρούλς Μέριγκορντ απέναντι στο συμπατριώτη του, τον Σιμών Άρβιντσον. Επικρατεί με 3-0 σετ και ο Ολυμπιακός γράφει το τελικό 4-0 απέναντι στην ΑΕΚ για την δεύτερη αγωνιστική του πρωταθλήματος της Α1 ανδρών. Εδώ κλείνει η μετάδοσή μας από το ένα από τα δύο τηλεοπτικά τραπέζια. Η μετάδοση συνεχίζεται στο δεύτερο live και φυσικά έχουμε νέο ραντεβού αύριο με άλλα δύο μάτσα. Αυτό με περιγραφή θα είναι το Ολυμπιακός ΑΕΚ, τούτη τη φορά στις γυναίκες. Γεια σας. Hey φίλε, έμαθες για τη νέα εφαρμογή Fleet Reminder του ομίλου Kush Group? Όντως σου λέω, δεν είναι τυχαίο που λένε Kush Group, εξυπηρέτηση που δεν χωράει ο νους. Θέλετε να κλείσετε ραντεβού για σέρβις ή άλλη εργασία? Θέλετε ή χρειάζεται να ενοικιάσετε όχημα για την εργασία σας ή για προσωπική χρήση? Μπείτε τώρα στο fleetreminder.gr. Βλέπετε διαθεσιμότητα. Κλείνετε ραντεβού για τις εργασίες που επιθυμείτε ή επιλέγετε όχημα για ενοικίαση και τέλος λαμβάνετε επιβεβαίωση με μήνυμα στο κινητό σας. Έτσι απλά. Fleet Reminder Auto for Rent. η νέα εφαρμογή του ομίλου Kush Group. Το Kush με κάπα, γιατί όλα γυρίζουν γύρω από το κάπα.